που είναι. Στα μόνη μου δεν πήγαινε πέρα εδώ. Αφιερωμένο, αφιερωμένο. Και το έχω και στον Πάριο και τον Τεραλίνο και παλιαστό δηλαδή. Αλλά το site το κάνουμε πολύ αλήθεια. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σκυλάδικο.gr. Τι υπάρχει περίπτωση. Όποιος είναι πλούγλης, Γιατί δεν είπαμε πολλά. Δεν ήμασταν προκλητικοί. Άρης πάω. Άρης και τελικώς έπαιζα με τον Άρη, δεν μ' αργέσαι. Η Βάσελη πήγαμε με τον Άρη. είμαστε πάση. Και στα συγχωρώ. Σαν βροχή το χώμα. Σε ζητώ. Εγώ η Αγνή και τα λοιπά παρέα και τα λοιπά και ιστορίες. Εγώ βρίσκω το Πάριο και είμαι σε ένα μπαρ. Απορώ με την καρδιά μου που αντέχει να πονά. Φαίνεται πρώτη φορά μου. Αγαπώ. Έλα πάμε. Αλήθινα. Με την καρδιά μου που αντέχει να πονά. Βάλε φούναρι ένα γκολ. Πρώτη φορά μου αγαπώ αλήθινα. Άγκυρα. Εγώ έβαλα και στους δύο καλούς τερματοφύλακες, έβαλα από ένα Μεγάλη Παρασκευή. Σε ένα παράδειγμα. Τι τους πάρει. Έλα, ζωντανό είναι. Όχι, εγώ προσπάθησα να σκοτώσω, και αυτό προσπάθησα να σκοτώσω. Τι πίνουμε τώρα, Και περνάει αυτό που είναι Ναι, είπα, ήρθα πριν όλοι θα σκοτωθούν, θα χτυπήσουν πάρα πολύ. Είπαμε, ή το μπάλα ή το παίχτη. Ποτέ το μπάλα και το παίχτη. Ό,τι θες. Ή το μπάλα ή το παίχτη. Μεγάλο Αυτό και στην Ελλάδα. Είναι ακόμα εδώ, στην Κρήτη. γίνουμε γκάι και βρισκόμαστε όλη μα τη μέρα και πάμε σε 6 ώρες. Αυτό που είχε πει μια εκπομπή. Απορώ με την καρδιά μου που αντέχει να πονά. Φαίνεται πρώτη φορά μου αγαπώ αλήθινα. Απορώ. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι, αγόρινα μου. Να είσαι καλά. Η αποχώρηση του κύριου Βασίλη, ναι, φεύγει. Λέω, μιλάω, εγώ τραβάω βίντεο, μη στεναχωριέσαι. Η αποχώρησή σου, λέω, είναι πικρή στιγμή. Αυτό είναι αφιερωμένο για την ομάδα εδώ πέρα. Έτσι, έτσι. Οπ, να και ο Σωτήρης, Σωτήρη. Πες κάτι στην κάμερα, Σωτήρη. Πες κάτι, Πες κάτι, Σωτήρη. Αγαπώ για ό,τι γνώρισα στη ζωή μου. Για τον Άρη, για τον Άρη. Γιατί, λογοκρισία. Ναι. Για ό,τι έχω γνωρίσει από το Δεκέμβριο και πέρα. Έτσι, έτσι, μπράβο. Ο έτος δεν είπες. Έτος δεν είπες. Όλοι με υγεία, ξανά γεροί. Πού τα καρτάκια που